καλό μεσημέρι. Καλό σας μεσημέρι. Και ενώ οι πληροφορίες και η ειδησιογραφία τρέχει με ταχύτατους ρυθμούς, πριν από λίγο έφτασε μία είδηση ότι φέρεται να είναι νεκρός ο Μουαμάρ Καντάφη. Και στην Αθήνα επίσης η πολεμική σύραξη συνεχίζεται, γιατί πραγματικά είναι πολεμικές οι εικόνες που φτάνουν και στους δικούς μας τηλεοπτικούς δέκτες. Εμείς συνεχίζουμε να είμαστε εδώ ζωντανά. Ανοίγουμε μια μεγάλη παρένθεση σε όλη αυτή τη δύσκολη ημέρα και συζητάμε για τον παγκόσμιο χαρακτήρα της 20 δεν έχουμε σήμερα, ναι, του Οκτώβρη, η οποία είναι αφιερωμένη στην οστεοπόρωση. Είναι Παγκόσμια ημέρα για την οστεοπόρωση. Έχω να πω ένα καλό μεσημέρι στον κύριο Χριστοφάκη, ορθοπαιδικός, καλώς ήρθατε, ο οποίος είναι κοντά μας για να αποσαφηνίσουμε το ζήτημα της οστεοπόρωσης. Τι είναι τέλος πάντων η συγκεκριμένη ασθένεια, ποιους αφορά και σε ποιους απευθύνεται αυτή η κουβέντα που κάνουμε σήμερα. Έχω την αίσθηση, συγγνώμη που διακόπτω γιατρέ, ότι φέτος η καμπάνια απευθύνεται, μια και επιβεβαιώστε το ή διαψεύστε το, προτιμάει περισσότερο τις γυναίκες, αλλά πλήττει και τους άντρες. Είδα τηλεοπτικά σποτ όπου πρωταγωνιστές πια άντρες δηλώνουν ότι και αυτοί αντιμετωπίζουν και καλό είναι να κάνουν εξέταση, αλλά και νέες γυναίκες. Σίγουρα η οστεοπόρωση αποτελεί ένα μείζον πλέον κοινωνικό-οικονομικό πρόβλημα που αφορά πλέον και τον πληθυσμό των νέων γυναικών. Και βέβαια δεν εξαιρούνται μέσα από αυτό και τα μικρά παιδιά. Και σε ηλικίες 8, 10 χρονών ή ακόμα και μικρότερα. Τόσο μικρές ηλικίες. Και σε μικρότερες ηλικίες. Και οι τελευταίες μελέτες που τρέχουν τώρα δείχνουν ότι και παιδιά, πέρα από τα πρόωρα τα οποία μπορεί να γεννηθούν πρόωρα και να έχουν κάποιο πρόβλημα αργότερα σκελετικό και πρόβλημα οστεοπόρωσης, υπάρχουν και άλλα παιδιά σε άλλη ηλικία τα οποία μπορεί να πάσουν από οστεοπόρωση. Πέρα από ασθένειες που μπορεί να έχουν που να προκαλούν την οστεοπόρωση, όπως κακοήθειες, λευκαιμίες ή μυελοδιπλαστικά νοσήματα αιματολογικά. Να το πάρουμε όλο από την αρχή. Το έχουμε συζητήσει αρκετές φορές στην εκπομπή και μαζί έχουμε κάνει πολλές συζητήσεις, αλλά αξίζει κάθε φορά να μιλάμε, να συζητάμε βήμα προς βήμα το όλο ζήτημα της οστεοπόρωσης. Τι είναι η οστεοπόρωση, ξεκινάμε από αυτό. Θεωρείται μία σκελετική διαταραχή μέσα από την οποία χάνεται με πολύ γρήγορο ή με πολύ αργό ρυθμό οστική απώλεια. Έχουμε λοιπόν μια οστική απώλεια η οποία μπορεί να είναι μικρή ή μεγάλη. Διαταράσσεται η μικροαρχιτεκτονική του οστού με αποτέλεσμα να έχουμε θραστότητα και στο τέλος κάταγμα. Είναι επικίνδυνο αυτό, δηλαδή αν σκέφτομαι ότι τα κόκαλά μου πια δεν είναι τόσο συμπαγή όσο ήταν. Είναι επικίνδυνο και είναι επικίνδυνο, όπως πολύ καλά είπατε, και για όλες τις ηλικίες. Είναι επικίνδυνο διότι έχω πάρα πολλές ασθενείς οι οποίες είναι 30 χρονών, 35, δεν έχουν μπει στην εμεινόπαυση ακόμα. Κάνουν ένα τυχαίο έλεγχο και μπορούν λοιπόν να ανακαλύψουν ότι έχουν οστεοπόρωση ή μπορεί να έχουν επαναλαμβανόμενα κατάγματα, να μην έχει τεθεί η διάγνωση οστεοπόρωσης και έτσι λοιπόν να έχουμε την επικινδυνότητα των καταγμάτων. Αυτό που συμβαίνει στα οστά ανδρών και γυναικών, μικρών και μεγάλων, αυτός ο εκφυλισμός, αυτή η αδυναμία που παθαίνουν, η μικροαρχιτεκτονική του οστού, συμβαίνει ανώδυνα ή μας προειδοποιεί με κάποιο τρόπο? Γι' αυτό λοιπόν και παγκοσμίως έχει χαρακτηριστεί ως η πιο αθόρυβη και η πιο σιωπηλή επιδημία πλέον στον πλανήτη. Δηλαδή είναι μια σιωπηλή νόσος, δεν μας προειδοποιεί σε κάτι, απλά κάποια στιγμή έχουμε αυτό που λέγεται κάταγμα. Δεν έχουμε πόνους από μια τυχαία κίνηση ή από μια τυχαία άρση βάρους ή από ένα τυχαίο πέσιμο το οποίο για κάποιον είναι πάρα πολύ μικρό και να έχουμε ένα κάταγμα μέσα από αυτό. Δεν πονάμε, σας διέκοψα τη στιγμή που λέγατε ότι δεν μας δίνει τέτοια συμπτώματα. Δεν μας δίνει σημάδια καθόλου. Απλά κάποια στιγμή συμβαίνει το κάταγμα. Και πώς μπορούμε να το διαγνώσουμε ή να το προλάβουμε? Θα πονέσουμε όταν θα έχουμε το κάταγμα. Είτε είναι μικρό είτε είναι μεγάλο. Όπου μετά από αυτό οδηγούμαστε, τρία είναι οι περιοχές συνηθέστερες για την οστεοπόρωση, τα κατάγματα, η πηχιοκαρπική, στον καρπό μας δηλαδή, το ισχύο και το σπονδυλικό κάταγμα. Όπου στο μεν σπονδυλικό κάταγμα μπορεί να το αφήσουμε και έτσι ή μπορεί να γίνει λεγόμενη κυφοπλαστική. Είναι μια επέμβαση μέσα από την οποία τοποθετείται τσιμέντο στο σπόνδυλο και έτσι ανορθώνεται η σπονδυλική στήλη, είτε στο ισχύο γίνοντας, αν έχετε ακούσει κάποιοι που λένε και οι παλαιότεροι ότι έχουν κάποιο κάταγμα στο ισχύο μέσα από το οστεοπόρωση, είτε από την πηχιοκαρπική, στον καρπό.
Αυτά τα 3 σημεία προτιμά. Αυτά περισσότερο. τα 3 προτιμά, ναι. Και που μπορούμε να τα εντοπίσουμε είπαμε, να συμβούν αυτά τα κατάγματα σε όλες τις ηλικίες. Σε όλες Γιατί τις ηλικίες σε όλες τις ηλικίες εντοπίζεται και η οστεοπόρωση πια. Ναι. Έχουμε φύγει από τη λογική της αυτό... γιαγιάς και του παππού άνω των 70. Σωστά. Και αυτό συμβαίνει για πολλούς λόγους. Είτε γιατί σε νεαρές ηλικίες μπορεί να υπάρχουν άνδρες οι οποίοι να πάσχουν από υπογοναδισμό. Μπορεί να, τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Από που έχουμε έλλειψη της τεστοστερόνης. Ναι. Πολύ απλά. Ή μπορεί να υπάρχουν γυναίκες οι οποίες έχουν μπει σε πρώιμη εμεινόπαυση. Δηλαδή από τα 35 τους να έχουν μπει σε πρώιμη εμεινόπαυση ή να προκλήθηκε χειρουργικά η πρώιμη εμεινόπαυση με την ολική ιστερεκτομή. Ή μπορεί να υπάρχουν άτομα τα οποία σε νεαρά πάλι ηλικία που έχουν πάρει πάνω από 3 μήνες ή για κάποια άλλη νόσο κορτιζόνη. Όπου δεν καλυφθήκαν. Μπαίνουν στις ομάδες υψηλού κινδύνου. Μπαίνουν λοιπόν στις ομάδες υψηλού κινδύνου. Άτομα τα οποία μπορεί να πάσχουν, νεαρά πάλι μιλάμε, τα οποία μπορεί να πάσχουν από κοιλιοκάκι. Και η κοιλιοκάκι είναι μια ασθένεια του εντερικού μας, του γαστροεντερικού μας συστήματος, το οποίο δεν το γνωρίζουμε. Δεν απορροφάται λοιπόν σωστά το ασβέστιο και να έχουμε οστεοπόρωση και να κάνουμε κατάγματα. Άλλη ομάδα πληθυσμιακή που επίσης συγκεντρώνει πολλές πιθανότητες. Συνήθως είναι, κοιτάξτε, η οστεοπόρωση γενικότερα σαν νόσος κατατάσσεται στη γεροντική οστεοπόρωση, η οποία είναι άνω των 70 ετών και για άντρες και για γυναίκες, στη μεταμεινοπαυσιακή, όπου είναι πάνω από 50 ετών συνήθως για τις γυναίκες, μιλάμε για μέσα στα φυσιολογικά πλαίσια. Μετά την εμεινόπαυση πλήττονται. Την νεανική, όπου τα άτομα αυτά τα οποία αναφέραμε, και επίσης υπάρχει και η δευτεροπαθής οστεοπόρωση, μέσα από την οποία τα άτομα αυτά όλα, και άντρες και γυναίκες, μπορεί να πλήττονται μέσα από κάποια ασθένεια που έχουν, όπως για παράδειγμα υπερπαραθυροειδισμό, όπως νόσος του Κρόουν, όπως ρευματοειδή αρθρίτιδα, όπως ζαχαρόδης διαβήτης, όπως φάρμακα τα οποία μπορεί να παίρνουν για μεγάλα χρονικά διαστήματα, όπως τα αντικαταθλιπτικά. Υπάρχουν πολλές νέες και πολλοί νέοι που στην ηλικία 30 και 40 για διάφορους λόγους παίρνουν για πολλά χρόνια αντικαταθλιπτικά και κάνουν οστεοπόρωση. Επίσης έχουν ενεργοποιηθεί και τα φάρμακα τα οποία έχουν να κάνουν με το γαστροεντερικό μας, δηλαδή άνθρωποι που πάσχουν από έλκος στομάχου και παίρνουν φάρμακα για το στομάχι τους, για το έλκος, οι λεγόμενες πραζόλες, τύπου Λοζέκ, για να καταλάβουμε ο κόσμος, και τα παίρνει για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα. Μπορεί να κάνουν οστεοπόρωση. Συγκεκριμένα, ας πούμε, φάρμακα για αυτή την οικογένεια φαρμάκων την καταναλώνει πολλοί κόσμος πάρα πολύ απλά και λίγο στομαχόπονο. Να έχουν λίγο. Να ζοριστεί κατευθείαν το στομάχι. Να υπάρχει ένα μεγάλο χρονικό διάστημα σε αυτή τη λίστη φαρμάκων. Με μια συγκεκριμένη συχνότητα. Σε μια συχνή συχνότητα. Γιατί κάποιοι τα παίρνουν σαν παυσίπονο, ας πούμε, πιάσει το στομάχι. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι που τώρα περιγράψατε, τις κατηγορίες που πιθανόν να ανήκουν, μπορούν μέσα από μια συγκεκριμένη εξέταση να εξετάσουν την οστική τους μάζα και να δουν αν πιθανόν κάτι συμβαίνει και μελλοντικά μπορεί να αντιμετωπίσουν πρόβλημα. Το βασικό βασικό είναι το ιστορικό, αυτό που είπαμε πριν από λίγο. Δηλαδή, αν κάποιος ανήκει από εκεί ξεκινάμε στους παράγοντες κινδύνου, σε αυτή την ομάδα. Λοιπόν. Το δεύτερο, το βασικό είναι η μέτρηση οστικής πυκνότητας και αριστερού ισχύου και σπονδυλικής στήλης. Γιατί αριστερού ισχύου? Διότι είναι το σημείο εκείνο το οποίο καταπονείται περισσότερο πάνω στη βάδιση και είναι αυτό που λένε, εκεί γίνεται το crash test του ισχύου, με αποτέλεσμα αυτό θα δείξει ακριβώς εάν κατά πόσο έχει καταπονεθεί και κατά πόσο. Η κληρονομικότητα παίζει μεγάλο ρόλο. Αρκετά μεγάλο ρόλο. Λοιπόν, ο κύριος Χριστοφάκης μας έχει στείλει ένα τεστ, κάποιες ερωτησούλες που νομίζω ότι ήρθε η στιγμή για να το κάνουμε και εσείς από το σπίτι. Είναι συγκεκριμένες ερωτήσεις που απαντάμε με ένα απλό ναι ή με ένα απλό όχι και διαπιστώνουμε αναλόγως με τα πόσα ναι έχουμε συγκεντρώσει, τα πόσα όχι. Αν έχουμε την υποψία ότι μπορεί να έχουμε οστεοπόρωση, μπορεί βέβαια να συμπληρώσουμε και 3 ναι, αλλά πάνω από ένα ναι θεωρώ ότι είναι καλό κάποιος ανεξάρτητα της ηλικίας να κοιταχτεί. Και να ψάξει λίγο παραπάνω. Και να πάει σε ένα ορθοπαιδικό. Όχι, μπορεί να πάει σε ένα ορθοπαιδικό, μπορεί να πάει σε έναν ενδοκρινολόγο ή γενικότερα σε ανθρώπους οι οποίοι περισσότερο ασχολούνται με το θέμα της οστεοπόρωσης. Αλλά γενικότερα, αν υπάρχει μέσα από αυτή την ομάδα, την πληθυσμιακή αυτή που θα απαντήσουν πάνω από 2 ναι, καλό θα είναι να κάνουν λοιπόν μία μέτρηση οστικής πυκνότητας, αριστερό ισχύο και σπονδυλική στήλη, αλλά και τους δείκτες οστικού μεταβολισμού, οι οποίοι δείχνουν αν έχουν τυχεία. Οι δείκτες αυτοί πώς προκύπτουν, μέσα από ποια εξέταση? Μέσα από μια εξέταση αίματος. Αιματολογική εξέταση. Ναι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε το τεστ, τις ερωτήσεις που μας έχετε στείλει. Μία προς μία και εσείς στο σπίτι να απαντάτε, να δούμε τι μέλη γενέστε.
Έχει διαγνωστεί σε κάποιον από τους γονείς σας πως έχει οστεοπόρωση ή υπέστη κάποιο κάταγμα μετά από ένα απλό πέσιμο? Πέσιμο από όρθια στάση μας αναφέρεται. Έχει μεγάλη σημασία αν ο συγγενής μας πρώτου βαθμού έχει κάνει κάταγμα στο ισχύο, ανεξάρτητα από την ηλικία που έχουμε. Δηλαδή, αν είμαστε στα 40 και η μητέρα μας ή ο πατέρας μας έχει κάνει ένα κάταγμα στο ισχύο και είναι οστεοποροτικό το κάταγμα, σημαίνει ότι έχουμε και εμείς το διπλάσιο κίνδυνο να υποστούμε το ίδιο κάταγμα. Ωραία. Πάμε να δούμε την επόμενη. Σημειώνεις? Σημειώνει να ξέρω τι θα σε κάνω. Μήπως κάποιος από τους γονείς σας έχει μεγάλη κυρία σκύφωση. Ναι. Τώρα δεν ξέρω. Εάν κάποιος λοιπόν έχει κύφωση. Ναι. Είναι καμπούρα. Ναι, είναι σκελετική ανομαλία. Η παραμόρφωση λοιπόν που κάνουν οι γιαγιάδες, ναι, μετά από μέσα στα πλαίσια της οστεοπόρωσης. Ωραία. Πάμε παρακάτω. Είστε 40 ετών ή μεγαλύτεροι? Ένα πολύ σημαντικό στοιχείο που πρέπει να μας κινητοποιήσει γενικότερα να κάνουμε την εξέταση. Επόμενη ερώτηση. Έχετε ποτέ σπάσει κάποιο οστό μετά από μικρή πτώση ως ενήλικας? Άνω των 18 λοιπόν ετών, αν έχουμε σπάσει, κάταγμα, είτε σε πόδι είτε σε χέρι, βεβαίως, από μία απλή κίνηση, όχι να έχουμε ένα τροχαίο ατύχημα και να προκύψει κάτι τέτοιο. Σωστά. Ωραία. Πέφτετε συχνά, περισσότερες από μία φορά τον τελευταίο χρόνο, ή φοβάστε πως θα πέσετε επειδή αισθάνεστε αδύναμος ή αδύναμοι? Δηλαδή, μπορεί να αισθανόμαστε αδύναμο το σκελετό μας, δεν μας κρατάει καλά. Ναι. Μπορεί να έχουμε λοιπόν μια γενική μυϊκή αδιαθεσία ή ατονία, η οποία αυτή οφείλεται περισσότερο σε έλλειψη βιταμίνης D και βιταμίνης E. Λόγω διατροφής, είναι συγκεκριμένες βιταμίνες D και E. Και λόγω διατροφής και λόγω εκθέσης στον ήλιο και λόγω D. Σωστά. Λοιπόν, πάμε σε επόμενη ερώτηση. Μετά την ηλικία των 40, μήπως έχετε χάσει περισσότερο από 3 εκατοστά ύψος? Ένα σύμπτωμα δηλαδή της οστεοπόρωσης είναι και η απώλεια ύψους, συρρίκνωση ουσιαστικά. Σε κοντένει κιόλας. Δεν βλέπεις τις γιαγιάδες και τους παππούδες? Επόμενη ερώτηση. Μήπως έχετε πολύ χαμηλό σωματικό βάρος? Όσο πιο αδύνατος είσαι, τόσο πιο πολύ κινδυνεύεις να εμφανίσεις οστεοπόρωση. Διότι τα παχύσαρκα άτομα, λόγω του ότι έχουν τα λεγόμενα λιποκύτταρα, αυτά τα λιποκύτταρα βοηθούν στο να μην αναπτύσσουν οστεοπόρωση. Σε αντίθετα με τα πολύ λεπτά άτομα, τα οποία κάνουν πολύ μεγάλες μορφές οστεοπόρωσης. Άσχετα από την ηλικία. Το φυσιολογικό βάρος επίσης είναι η ιδανική περίπτωση. Αυτό μετριέται ανάλογα με το δείκτη μάζας σώματος. Ναι. Να και ένα καλό να έχεις τα 2 κιλάκια παραπάνω. Ναι, έχετε ποτέ λάβει ταμπλέτες, κορτικοειδούς, κορτιζόνη κτλ. Για περισσότερους από 3 συνεχόμενους μήνες? Πάλι αυτό που μας λέγατε. Ακριβώς, ναι, ανεξάρτητα της ηλικίας. Ανεξάρτητα αν είμαστε στην ηλικία των 20, των 25, των 30 ή των 35. Για οποιοδήποτε πρόβλημα και αν για οποιοδήποτε πρόβλημα, ναι, θα πρέπει να κάνουμε μια μέτρηση οστικής πυκνότητας για να δούμε μήπως το πρόβλημα. Ακόμα και για αλλεργίες. Να είχαμε πάρει για μια αλλεργία, ας πούμε, κορτιζόνη. Ναι, τα εισπνεώμενα, για παράδειγμα. Και αυτά. Βέβαια. Έχετε ποτέ διαγνωστεί πως πάσχετε από ρευματοειδή αρθρίτιδα? Μία ακόμη ερώτηση. Αυτό εντάσσεται στην κατηγορία των ασθενειών που παράλληλα εμφανίζεται και η οστεοπόρωση. Είτε σε νεανική ηλικία είτε σε γεροντική ηλικία ή μεταμηνοπαυσιακή. Έχουμε και άλλες ερωτήσεις, να τις δούμε. Έχετε ιστορικό υπερδραστήριων θηροειδών ή παραθυροειδών αδένων ή είχατε στο παρελθόν αγωγή θηροειδών ορμονών? Αν έχουμε δηλαδή κάποιο πρόβλημα με τη θηροειδή μας. Θα πρέπει λοιπόν ο ενδοκρινολόγος μας να ψάξει και την παράμετρο της οστεοπόρωσης. Είτε είμαστε γυναίκα είτε είμαστε άνδρας, είτε είμαστε μικρής ηλικίας είτε μεγαλύτερης. Ναι, το καλύτερο θα ήταν να το προβλέψουμε. Αυτό αφορά ακόμα και ανθρώπους που έχουν ίσως κάνει κάποια επέμβαση. Σίγουρα. Δεν αποκλείονται. Υπάρχουν άτομα τα οποία, για παράδειγμα, πριν κάνουν την επέμβαση, πριν κάνουν ολική θηροειδεκτομή, μέχρι σε αυτή την ηλικία, μέχρι να κάνουν ένα άτομο, για παράδειγμα, 40 ετών ή 35, ακόμα και μικρότερη ηλικία, η οποία χειρουργήθηκε για ολική θηροειδεκτομή αργότερα. Ναι. Μέχρι να χειρουργηθεί όμως για την ολική θηροειδεκτομή, έχει μια τεράστια οστική απώλεια. Λόγω της πάθησης από τη θηροειδή. Δηλαδή, φανταστείτε ότι ο θηροειδής είναι ένας αδένας ο οποίος βοηθάει στο να υπάρχει μια σωστή λειτουργία και στον οστικό μεταβολισμό. Όταν αυτός λειτουργεί αντίστροφα και στον οστικό μεταβολισμό. Λοιπόν, μία ακόμη ερώτηση για γυναίκες άνω των 45. Μήπως μπήκατε στην ημινοπαυσιακή φάση πριν από την ηλικία των 45? Απαντήστε ναι ή όχι, αυτό δεν μας αφορά μας προς το παρόν. Έχει ποτέ η περίοδός σας σταματήσει για 12 συνεχόμενους μήνες ή περισσότερο? Άρα επηρεάζει πολύ
και ο κύκλος. Αρκετά. Και εδώ απαντούν γυναίκες, μην μπερδεύονται οι φλικτετέτες. Και δεν συζητάμε για περιπτώσεις, ας πούμε, εγκυμοσύνης και θυλασμού, έτσι. Σε αυτή την περίπτωση θα ήθελα επίσης να προσθέσω, υπάρχουν επίσης πολλά νεαρά άτομα τα οποία είναι με νευρογενή ανορεξία. Ναι. Γυναίκες με νευρογενή ανορεξία, πάσχουν από νευρογενή Την ανορεξία. νευρική ανορεξία που λέμε, Ναι, έτσι. ακριβώς, η οποία μέσα από αυτή την νευρογενή ανορεξία έχουμε την μηνόπαυση. Ναι, ναι. Μέσα λοιπόν από αυτή την μηνόπαυση έχουν μια ταχύ οστική απώλεια και παθαίνουν πολλά σπονδυλικά και όχι μόνο κατάγματα και οστεοπορωτικά. Λόγω λοιπόν από αυτή τη μικρή διακοπή των 12 μηνών. Επόμενη ερώτηση. Αφαιρέθηκαν οι οθήκες σας πριν την ηλικία των 50 χωρίς να λάβετε ορμόνες αποκατάστασης. Πάλι προς τις γυναίκες απευθύνονται οι συγκεκριμένες ερωτήσεις. Έχουν σε μεγάλο βαθμό λοιπόν να κάνουν με το ορμονικό σύστημα όσον αφορά στις γυναίκες και στους άνδρες. Έχετε ποτέ υποφέρει από ανικανότητα, έλλειψη της λίπιντο ή άλλα συμπτώματα τα οποία σχετίζονται με χαμηλό επίπεδο τεστοστερόνης? Αυτό αφορά στους άνδρες, φαντάζομαι. Πόσο συνδέονται τελικά όλα μεταξύ τους. Καταναλώνετε τακτικά αλκοόλ πέρα από τα όρια ασφαλείας? Με όριο ασφάλειας τις 2 μονάδες την μέρα, 2 ποτήρια που με κρασί, για παράδειγμα. Ναι, αυτό θα έλεγα περισσότερο, δεν είμαστε τόσο υπερβολικοί, περισσότερο αφορά ανθρώπους οι οποίοι κάνουν υπερκατανάλωση του αλκοόλ. Για τους πότες. Ναι, οι 2 μοναδερίδες είναι πολύ... Καπνίζετε ή έχετε ποτέ καπνίσει τσιγάρα? Ναι, Όλοι απαντάμε ναι εδώ. Όλοι λοιπόν πάμε κατευθείαν να κάνουμε ένα πρώτο έλεγχο. Δεν θα το έλεγα ότι αν όμως είχατε και κάποιο άλλο ναι, μαζί με αυτό το ναι, ναι. Φυσική δραστηριότητα. Αν έχουμε φυσική δραστηριότητα λιγότερο από 30 λεπτά την ημέρα, είτε αυτό αφορά στις οικιακές εργασίες, είτε την κυπουρική, βάδισμα, τρέξιμο, τέλος πάντων πιο εξειδικευμένους τρόπους εκγύμνασης. Τελειώσαμε με τις ερωτήσεις. Έχει μπόλικες. Παραμείνατε λιγότερο από 10 λεπτά την ημέρα σε εξωτερικούς χώρους με κάποιο μέρος του σώματος εκτεθειμένο στον ήλιο χωρίς να λαμβάνετε συμπληρώματα βιταμίνης D, αυτό που λέγαμε νωρίτερα. Πώς η βιταμίνη D συμβάλλει στην καλή υγεία και των οστών μας. Και τώρα που έχει ήλιο να κάνουμε βόλτες έξω να απορροφούμε όσο περισσότερο γίνεται. Και σταματήσαν, τελειώσαν οι ερωτήσεις. Κλείνουμε με το αν έχουμε παραπάνω από ένα ναι, να κάνουμε μία εξέταση, μία απλή αιματολογική εξέταση. Δεν είναι απλή αιματολογική, είναι εξέταση μεταβολισμού των οστών. Δεν γίνεται παντού αυτή η εξέταση. Αλλά... Είναι μια εξειδικευμένη εξέταση. Μπορεί να γίνεται και στο πανεπιστημιακό, αλλά και σε κάποια εξειδικευμένα κέντρα έξω. Και ταυτόχρονα η μέτρηση οστικής πυκνότητας. Ωραία. Ενώ εσείς βλέπετε στην οθόνη σας το τηλέφωνο υποστήριξης ασθενών με οστεοπόρωση και το σχετικό site. Γιατρέ μου, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά, να έχετε ένα καλό απόγευμα. Η ενημέρωση βοηθάει και προλαμβάνει. Πάρτε το λοιπόν της μετρητής και σοβαρά και φροντίστε εγκαίρως να εξεταστείτε και άνδρες και γυναίκες και μικρής και μεγαλύτερης ηλικίας για να έχουμε ποιότητα ζωής και καλή υγεία. Πάμε γρήγορα σε ένα διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφοντας μιλάμε για τα παιδικά παραμύθια και μια συγγραφέα παιδικών παραμυθιών θα είναι κοντά μας.